Όπα λίγο, ακούς τον κύριο Δανάς. 1. Για χρόνια πολλά. Ναι, αλλά δεν έχει κεράκι η τούρτα όμως. Το κεράκι πού είναι? Αλέξανδρε! Αλέξιε! Λοιπόν, με το 1, με το 2, Ρε Αλέξη. με το 1, με το 2, με το 3 πάμε. Να ζήσεις Θεό χάρη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις, νιώσεις το φως και όλοι να λένε να ένα σοφός. Μας πεις από το κερί. Και στα κινέζικα πάμε! Μία και στα κινέζικα πάμε! Μην το ζήσεις, τα περίμενε. Τσον τσαν τσιν τσαν τσιν τσον τσον τσαν τσιν τσαν τσιν τσον.